Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καταρχήν, θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου τον κύριο Ουζούνη και την Ήθος Μίδια για την εξαιρετική αυτή διοργάνωση και την πρόσκληση να συμμετέχουμε και να υποστηρίξουμε τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Η Ελλάδα και το Ηνωμένο Βασίλειο συνδέονται με ισχυρούς και μακροχρόνιους δεσμούς φιλίας και συνεργασίας. Αυτοί οι δεσμοί αντανακλώνται και στις εμπορικές συναλλαγές και στην αυξημένη βαρύτητα των τουριστικών ροών από το Ηνωμένο Βασίλειο στην Ελλάδα και στα ταξιδιωτικές εισπράξεις. Ενδυτικά θα ήθελα να αναφέρω κάποια στατιστικά στοιχεία, γιατί μπορεί να μην έχουμε και την αίσθηση στα νούμερα. Το Ηνωμένο Βασίλειο καταλαμβάνει την 11η θέση μεταξύ των εμπορικών εταίρων της Ελλάδας, ένατη χωρίστε πετρελοειδή, ενώ η χώρα μας αποτελεί τον 35ο εμπορικό εταίρο του Ηνωμένου Βασιλείου. Το συνολικό διμερές εμπόριο αγαθών και υπηρεσιών, εξαγωγές και εισαγωγές μεταξύ Ηνωμένου Βασιλείου και Ελλάδας ήταν περίπου 6,4 δισεκατομμύρια λίρες το 2018, παρουσιάζοντας αύξηση κατά 6% σε σχέση με το 2017 και παρόλη την αβεβαιότητα σε σχέση με τον Brexit. Οι εξαγωγές αγαθών της Ελλάδας στο Ηνωμένο Βασίλειο ήταν περίπου 816 εκατομμύρια λίρες το 2018, οι οποίες και αυτές σημείωσαν μια αύξηση περίπου 4% σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά, ενώ 3 δις περίπου αποτελούσαν οι υπηρεσίες, το μεγαλύτερο μέρος των οποίων είναι ταξιδιωτικές εισπράξεις από τους τουρίστες που προέρχονται από το Ηνωμένο Βασίλειο προς την Ελλάδα. Ενώ η Ελλάδα παρουσιάζει συνολικά έλλειμμα στο ισοζύγιο αγαθών και πλεόνασμα στο ισοζύγιο υπηρεσιών με το Ηνωμένο Βασίλειο, η Ελλάδα έχει πλεονασματικό εμπορικό ισοζύγιο με το Ηνωμένο Βασίλειο και αυτό είναι χάρη στον τουρισμό. Τα κυριότερα εξαγόμενα είδη από την Ελλάδα προς το Ηνωμένο Βασίλειο είναι πετρελοειδή, φάρμακα, γαλακτοκομικά, παρασκευάσματα λαχανικών και καρπών και φρούτων, ηλεκτρικά μηχανήματα και εξοπλισμός, αλουμίνιο, είδη αλουμινίου, ενδύματα και ορυκτά καύσιμα. Η βελτίωση συγκεκριμένων οικονομικών δικτών της Ελλάδας, σε συνδυασμό με την εφαρμογή διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων, δημιουργούν τις προϋποθέσεις για περαιτέρω ενίσχυση των εμπορικών και επενδυτικών σχέσεων μεταξύ των δύο χωρών. Η αύξηση όμως των εξαγωγών αποτελεί μία παράμετρο. Ωστόσο, οι συνολικές εξαγωγές συχνά δεν αποτελούν δείκτη της εξαγωγικής επίδοσης μιας χώρας και της διεθνούς ανταγωνιστικότητάς της, επειδή αποτυπώνουν τα έσοδα από τις εξαγωγές και όχι την εγχώρια προστιθέμενη αξία των εξαγωγών. Συγκεκριμένα, αυτό που θα έπρεπε να δώσουμε και μεγαλύτερη έμφαση και πιστεύω ότι υπάρχει και σημαντική προοπτική, είναι να αυξηθεί και η προστιθέμενη αξία των εξαγόμενων προϊόντων. Στόχος μας θα πρέπει να είναι η αύξηση της ανταγωνιστικότητας της χώρας και η αύξηση της προθέμενης αξίας των προϊόντων που εξάγουμε. Οι προοπτικές για την ενίσχυση των επιχειρηματικών και εμπορικών σχέσεων μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας και Ελλάδας είναι σημαντικές. Το 2019, αντιλαμβανόμενη τη δυναμική των εξωστρεφών δυναμικών ελληνικών επιχειρήσεων, μετά από πολλά έτη, το Ελληνοβρετανικό Εμπορικό Επιμελητήριο συμμετείχε ως και συμμετέχει ως υποστηρικτής σε δύο από τις μεγαλύτερες εκθέσεις στη Μεγάλη Βρετανία, με στόχο σταδιακά την ενίσχυση του brand name της Ελλάδας συνολικά στη συγκεκριμένη χώρα και πιο συγκεκριμένα θα αναφερθώ. Στη Natural και Organic Products Europe, η οποία πραγματοποιήθηκε τον Απρίλιο του 2019, αλλά θα επαναληφθεί και τα επόμενα χρόνια, η οποία πραγματοποιήθηκε για 25η χρονιά στο Λονδίνο και η οποία αποτέλεσε μία από τις σημαντικότερες εκθέσεις του κλάδου παγκοσμίως. Σε αυτή την έκθεση είχαμε την τιμή να συμμετέχουμε με το Enterprise Greece και να κάνει host η Ελλάδα το International Hosted Buyers Dinner. Επομένως, η Ελλάδα είχε μια πολύ σημαντική προβολή σε όλους τους διεθνείς διανομείς στη συγκεκριμένη έκθεση. Επίσης, δρομολογούμε ήδη τη δυναμική παρουσία της χώρας στο London Wine Fair που πραγματοποιείται σε λίγες εβδομάδες, στο Λονδίνο πάλι, η οποία αποτελεί τη μεγαλύτερη έκθεση κρασιού στην αγορά της Μεγάλης Βρετανίας. Αλλά θα ήθελα να αναφερθώ ότι η αγορά της Μεγάλης Βρετανίας επηρεάζει και άλλες χώρες της Βρετανικής Κοινοπολιτείας, όπως τον Καναδά και την Αυστραλία. Αυτή είναι μια ένδειξη των δράσεων και πρωτοβουλειών που δρομολογούνται στο Ελληνοβρετανικό Επιμελητήριο, σε συνεργασία με το εμπορικό τμήμα της Ελληνικής Πρεσβείας στο Λονδίνο, το Enterprise Greece, το Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά και περιφερειακών ελληνικών εμπορικών επιμελητηρίων. Η συνεργασία και ο συντονισμός όλων των επιμελητηρίων, οργανισμών και φορέων πιστεύω αποτελεί σημαντικό παράγοντα επιτυχίας,
ώστε να μεγιστοποιήσουμε τα ωφέλη για τις ελληνικές επιχειρήσεις και να ενισχύσουμε το brand name της Ελλάδας. Θα ήθελα να αναφερθώ επίσης και στην έκθεση Food and Drinks που πραγματοποιείται του χρόνου και είναι κάθε 2 έτη στη Μεγάλη Βρετανία, στην οποία σκοπεύουμε να έχουμε μια μεγάλη δυναμική παρουσία σε συνεργασία με το Enterprise Greece και άλλους οργανισμούς και φορείς. Ο ρόλος της συμμετοχής σε σημαντικές εκθέσεις προβολής είναι ουσιαστικός στο Ηνωμένο Βασίλειο, ιδιαίτερα λαμβάνοντας υπόψη ότι αυτή η συγκεκριμένη αγορά προσελκύει και αποτελεί διάβλο για χώρες της κοινοπολιτείας, αλλά αντιλαμβανόμενοι ότι μεμονωμένες προσπάθειες μπορεί να είναι πιο δύσκολες για να έχει κανείς πρόσβαση στα δίκτυα διανομής. Στόχος μας είναι ουσιαστικά να συνεισφέρουμε στην πιο αποτελεσματική συμμετοχή της Ελλάδας, στις πιο επιφανείς εκθέσεις, παράλληλα ενισχύοντας την παρουσία της χώρας, συμμετέχοντας σε επιπλέον δράσεις εντός των εκθέσεων και οργανώνοντας παράπλευρες εκδηλώσεις στη χώρα που είναι εφικτό. Παράλληλα, ως Ελληνοβρετανικό Εμπορικό Επιμελητήριο, είμαστε στρατηγικοί εταίροι των διμερών επιμελητηρίων του Ηνωμένου Βασιλείου και είμαστε σε επαφή για στενότερη διασύνδεση με συγκεκριμένα επιμελητήρια της Μεγάλης Βρετανίας. Γεγονός που είμαστε σίγουροι ότι θα προσδώσει μεγαλύτερη δυναμική και οι προοπτικές της επαφές των χωρών με πιθανούς πελάτες και διανομής, ώστε τα επιμελητήρια να αποτελέσουν ένα συνδετικό κρίκο των επιχειρήσεων και των δύο χωρών. Επιπρόσθετα, είμαστε σε συνεργασία και με το εμπορικό τμήμα της Ελληνικής Πρεσβείας στο Λονδίνο για τη διοργάνωση και άλλων δράσεων με στόχο την προβολή του ονόματος της Ελλάδας και την προβολή συγκεκριμένων κλάδων της ελληνικής αγοράς. Άρα, είμαστε και στη διάθεσή σας, αν έχετε κάποιες προτάσεις, να τις ακούσουμε και να τις συζητήσουμε. Ιδιαίτερα στον κλάδο των τροφίμων και ποτών, αντιλαμβανόμαστε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις για την είσοδό τους και τη βιώσιμη και κερδοφόρα παρουσία τους σε μια τέτοια αγορά, καθώς και την πρόσβασή τους σε δίκτυα διανομής. Στόχος μας είναι πάντα σε συνεργασία με την Ελληνική Πρεσβεία στο Λονδίνο να παρέχουμε ενημέρωση στις ελληνικές επιχειρήσεις ως προς τους εναλλακτικούς διαδρόμους πώλησης των προϊόντων τους και να παρέχουμε ενημέρωση ως προς τις ιδιαιτερότητες και τα ειδικά χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης αγοράς. Θα ήθελα επίσης να επισημάνω ότι η αγορά του Ηνωμένου Βασιλείου αποτελεί διεθνές κέντρο για βέλτιστες πρακτικές, υψηλή τεχνολογία και καινοτομία και διαφανείς θεσμούς, καθώς και ισχυρά και ευέλικτα οικοσυστήματα. Μην ξεχνάμε ότι και το ΣΥΤΕ αποτελεί παγκόσμιο χρηματοοικονομικό κέντρο. Στόχος μας είναι να συντονίσουμε κάποιες πρωτοβουλίες, οι οποίες θα γνωστοποιήσουν τα πρότυπα που υπάρχουν στο Ηνωμένο Βασίλειο, με στόχο την προώθηση της καινοτομίας, της επιχειρηματικότητας και της ανταγωνιστικότητας στο διεθνές περιβάλλον της χώρας μας. Πιστεύω στη δυναμική και στις προοπτικές του Ηνωμένου Βασιλείου για τη χώρα μας μακροπρόθεσμα. Δεν μπορούμε βέβαια σε αυτή τη χρονική περίοδο να αγνοήσουμε τις προκλήσεις και τους κινδύνους που επιφέρει η πολιτικο-οικονομική κατάσταση γύρω από το Brexit. Οφείλω να αναφερθώ πολύ συνοπτικά σε αυτό, καθώς έχουμε πολλά ερωτήματα από ελληνικές επιχειρήσεις. Συμμεριζόμαστε την ανησυχία τόσο των επιχειρήσεων, όσο των επαγγελματιών και των εργαζόμενων που σχετίζονται με τη Μεγάλη Βρετανία. Αναγνωρίζω ότι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα εξαιρετικά κρίσιμο σημείο των διαπραγματεύσεων σχετικά με τον Brexit και τον προσδιορισμό της μελλοντικής σχέσης Μεγάλης Βρετανίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντιλαμβανόμαστε ότι η φυστάμενη κατάσταση στο Ηνωμένο Βασίλειο έχει δημιουργήσει ένα περιβάλλον αβεβαιότητας που σίγουρα αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα για επενδύσεις και για την επέκταση στη συγκεκριμένη χώρα, ενώ παράλληλα κάποιες πρωτοβουλίες που σκοπεύουμε και εμείς να δρομολογήσουμε αναγκαστικά έχουν καθυστερήσει. Ευελπιστώ ότι σύντομα θα σταματήσουν οι πολιτικές αναταράξεις και οι δύο πλευρές θα προχωρήσουν σε μια αμοιβαία αποδεκτή συμφωνία προς όφελος όλων των μερών, ενώ θα παραμείνουν αδιατάρακτες και οι ελληνοβρετανικές σχέσεις. Τον τελευταίο χρόνο έχουμε ως επιμελητήριο συμμετάσχει σε μία σειρά επαφών και συζητήσεων, προκειμένου να μεταφέρουμε τις ανησυχίες, τις προκλήσεις των ελληνικών εταιριών, αλλά και να εντοπίσουμε τις ευκαιρίες που μπορούν να δημιουργηθούν στο μέλλον μετά τον Brexit. Στα πλαίσια αυτά, το Ελληνοβρετανικό Επιμελητήριο είχε συντονίσει μία σειρά επαφών και round tables με τη Βρετανική Πρεσβεία και τον ΙΟΒΕ, στα οποία συμμετείχαν δομημένα οι περισσότεροι κλάδοι της ελληνικής οικονομίας και σε μερικά εκ των οποίων συμμετείχαν και Βρετανοί κυβερνητικοί παράγοντες. Θα ήθελα να διαβεβαιώσω ότι όλες οι ανησυχίες και οι αβεβαιότητες που αντιμετωπίζουν οι ελληνικές επιχειρήσεις έχουν μεταφορθεί σωστά σε όλες τις πλευρές.
σε κάθε περίπτωση για όποιες επικείμενες αλλαγές στις διμερείς επιχειρηματικές σχέσεις μεταξύ Ηνωμένου Βασιλείου και Ελλάδας μπορούν οι επιχειρήσεις να ενημερώνονται επίσημα από τους αρμόδιους φορείς και είμαστε και στη διάθεσή σας. Την Ευρωπαϊκή Ένωση, επίσης υπάρχει στην ιστοσελίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης σχετικές πληροφορίες σε σχέση με την πρόοδο του Brexit. Ευχαριστώ για την προσοχή σας και θα κλείσω με μια αισιόδοξη νότα ότι το Ηνωμένο Βασίλειο είναι πάντα ισχυρός εταίρος της Ελλάδας. Η αξιολόγηση των δυναμικών και η εκμετάλλευση των ευκαιριών θα πραγματοποιηθούν ανάλογα με την έκβαση των σχέσεων με την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία ελπίζω θα εξακολουθεί να είναι στενή εις όφελος όλων των χωρών. Ευχαριστώ.